Καλημέρα σας. Ξεκινάμε πάλι σήμερα. Ένα από τα τελευταία ντούρα γιατί για νικησούς σήμερα. Εδώ. Αφανής ήρωας της ομάδας ο Ριέτας. Μέγα χορηγός. Σπόνσορας στους καφέδες. Κάποια δήλωση κύριε Ριέτα? Τι να πούμε ρε πρόεδρε. Η δεξιά ή ευθεία που θέλεις? Από εκεί δεν πάει, Πάλι επιζηλίκι βλέπετε σήμερα. Και μετά δεξιά πανώ. Κάτα, φορέρισε μέσα. Εδώ, άρθουμε με βροχή, θα είναι καλά. Ναι. Και ήταν μέχρι στιγμής εκεί η δροσιά για τα δέντρα, εντάξει. Καλά εκεί βλέπε, φαίνεται η δροσιά. Βλέπεις που έχει σαν υγρασία ακόμα, γι' αυτό είναι δροσιά. Σε λίγο η ώρα. Ξεκίνησε η Βασκάνια. Έλα. Ποιο? Όποιος δεν μπορεί δεν σου πάει. Όχι, μη σου πέσει, βάλε μπροστά. Παιδιά. Εντάξει, το βγάλε. Ναι. Άρε παγκόσμιε! Πάμε. Πού πάμε τώρα? Από εδώ. Και αριστερά πάει, όπου θέλουμε πάει τώρα. Τον άλλη και από δεξιά πάει. Κόλλησα. Κόλλησε. Σύρμαχη ρε μα. Σύρμαχη. Πάμε να το πάμε πιο δεξιά. Ναι. Εδώ μπροστά τράκια να πάμε. Δεν βγαίνει μπροστά. Δεν αφήνει σύρμα ρε. Σειρματόσκηνο. Σειρματό, ένα κομμάτι σειρματόπλεγμα μετά και πες θα πάνε. Πάμε πιο δεξιά. Ναι. Το θέμα ήταν να ακολουθούσαμε από κάτω εμείς. Σύφτησε εδώ μέσα.
πάλι εδώ μέσα. Ναι, το μάλλον. Κύριε, γιατί γελά? Καπάλι. Με το μαλάκα που το χώσει. Μαλάκα. Περίμενε, γιατί ξέρεις τι έγινε εδώ τώρα. Τώρα πώς θα φύγει, μπροστά ή πίσω? Σήκωσε λίγο από πίσω, μπροστά βρε. Περίμενε. Μην πάλι στα χείλη, περίμενε. Έλα. Πάει μπροστά. Περίμενε να κάνω λίγο το πλατεία. Τι σημαίνει τέτοιο ρε? Σημαίνει ταλαιπωρός, πώς μεταφράζεται, λίγο μεταφράζεται. Ταλαιπωρία. Σκανίες. Κορονοϊός. Έλα μπάκι, έλα! Δεν έχει ρεκλούς και δυσκολεύεσαι! Πιάνε το κατέμ! Το μάλλον. Ούτε εγώ κάνω σαν του Βεκό. Μπράβο. Κάθε τίτσα. Λοιπόν, εάν μου έχεις στη βάρκα μια ομπρελίτσα, μην γίνουμε τσουκόμαυροι. Είμαι μπουμελαρμένος πισιάρης. Εγώ την άλλη Κυριακή με τέτοιο καιρό με βλέπω να πηγαίνω πάλι ντούρο. Όποιος δεν αντέχει, Βλέποντος και Θεού θέλοντος πάει ψάρεμα. και καλής θαλάσσης, θα είμαστε στην Αλυμνιά. Στην Αλήμνια. Διανυκτερευμένοι από το Σάββατο. Εγώ με τον κλονά πάμε ντούρο την άλλη Κυριακή. Όποιος αντέχει Να έρχεται. κάνουμε κουπί. Θέλει λίγο να πεταλίζεις και εσύ για να πάει πιο γρήγορα. Με τα πόδια, με τα πόδια. Πάει, θα πάει. Άλεξ, πάμε ντούρο εμείς κύριε. Θα πας, θα πας. Έλα. Πού, Ανέβα πάνω ρε. και πού θα πάω ρε. Όπου πάει το κλονάρι. Τι λέει? Θα με γράψεις στην τούμπα ρε Φύγε, πολύ. φύγε. Φύγε. Είναι εδώ ρε μαλάκα. Θα πει. Γιατί δεν περιμένεις ρε μαλάκα? Γιατί είσαι μαλάκας. Εγώ ρε μαλάκα. Εσύ είσαι ο μαλάκας που ήρθες και έμπλεξες τώρα. Δεν έμπλεξα. Εγώ φεύγω. Πάνε πίσω. Εγώ φεύγω. Εδώ βρίσκουμε αυγή έξω. Παιδάκια. Νεράκι, νεράκι.
Μπορεί να ζοριστούμε λίγο και ξέρεις τώρα να χαλίσει να πάει. Είναι μόνο εκεί ο κορμός που είδαμε πριν. Πιτσιρικά της παρέας εδώ, θα μπεις. Μαλάκα. Έλα, αεροδρόμιο θα στο κάναμε, αεροδρόμιο. Δεν πάει. Παγκόσμια. Έλα ρε παγκόσμια γαμώτη. Ωραίο, δεν πειράζει, έλα. Τουλάχιστον βγήκε στο καλοπάτι. Αν πέσεις, πέσεις στα δεξιά σου, Από τα αριστερά να έχει το βίντεο λίγο... Α, να κάνουμε λίγο extreme. Μην καθόσεις κανένα εξτρονά. Α, τέλος πάντων, ας σε πια... είναι στο νερό πας. Έλα. Κόψε λίγο το σώμα σου εξτρέμι. Αμάν. Πάμε παγκόσμια. Περιπέτεια συνεχίζεται σε ποτάμια ανπάθητα. Γάμισε. Τι έγινε? Έλα. Μπάκι σήμερα μαλάκα από το τσίκα που πάω. Εκεί που θα πάω εγώ περάστε από δίπλα. Είπα να σου ρίξω μια ψωμιά. Πήγα στο τέτοιο μαλάκα. Α, Γιάννης Καλχιών. Είναι η μέρα μας με ένα χαλαρό. Αριστερά σου ρε. Από εκεί απλά.